όσα χρησιμοποίησε για τούτη υλικά. Εγώ είμαι το αλεύρι. Χωρίς εμένα δεν φτιάχνετε πίτα. Και εγώ το προζύμι χωρίς εμένα δεν φουσκώνει. Παίζω κι εγώ το ρόλο μου. Το φτιάξιμο της πίτας γίνεται τίποτα δίχως νερό, ανθό νερό με λέω. Είμαστε εμείς τα αυγά και χωρίς εμάς δεν θα ήταν γλυκή η πίτα. Θα ήταν απλό ψωμί. Είμαι η κυρία Ζάχαρη που μ' αγαπάτε όλοι και εγώ σας αγαπώ. Και όπως θέλετε δεν λείπω από κανένα σας οίκο. Γίνεται η βασιλόπιτα χωρίς να είμαι μέσα. Στις χρόνες των τεχερών μόνο θα φανερωθώ. Άκη Φουρνάρη, τι είπες? Αν εγώ δεν τα κρατήσω μέσα μου όλα όσα λες, τα φαγιά κατάβλητας. Θα έχεις εσύ καλές δουλειές. Να είχα λίγα ψυχουλάκια από τούτη την πιτούλα. Το φτωχό εγώ σπουργίτη θα ήμουν ευτυχισμένο και καθόλου πεινασμένο. Μέσα σε τούτο το χιονιά και θα άρχισε καλά η χρονιά. Είμαι ο φτωχός της γειτονιάς. Μου δώσε μια καλή κύρα, ένα κομμάτι από την πίτα και καθώς έβασούσα το